Ο Στέλιος. Στέλιο, είσαι ανέκφραστος σε αυτή την ανακοίνωση. Ποιες είναι οι πρώτες σου σκέψεις? Οι πρώτες μου σκέψεις είναι ότι όλα είναι καλά, είναι ένα παιχνίδι, προσπάθησα, θα γυρίσω πίσω στην οικογένειά μου, φεύγω με το κεφάλι ψηλά, με πάρα πολύ ψηλά το κεφάλι. Φεύγω χωρίς να έχω αφήσει κάτι ανοιχτό πίσω μου με κανέναν. Ό,τι ήταν να πω το είπα, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα. Φεύγω πολύ γεμάτος, όπως ένιωθα και πριν την απόφαση, το ίδιο ισχύει και τώρα. Φεύγω πολύ γεμάτος και πάω σε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Πραγματικά προσπάθησα με τους κανόνες του Survivor και με όλη μου τη δύναμη. Πολύ τίμια και πολύ δίκαια, το ξανατονίζω αυτό. Και ότι θα τους περιμένω όλους έξω, γιατί έχουμε πολλά να κάνουμε και πολλά να πούμε και όντως εδώ πέρα γίναμε μια παρέα πολύ όμορφη και που όσο εξωστρεφής. Είσαι εσύ. Ναι, όσο εξωστρεφής και αν φαίνομαι, πολύ δύσκολα κάνω παρέες και όντως έκανα άλλη μια παρέα εδώ πέρα και τους ευχαριστώ για τα πάντα που μου προσέφεραν.